Γεια σας μανιακοί, καλώς ήρθατε στο πρώτο ever βίντεο Mad Games. Όπως βλέπετε παίζω μαζί με τον Manchester City 2003, Μαρίνος και The Greek Oli Maniac. Ωραία, εντάξει. Εντάξει, άντε, είχα τα μυαλή. Καλά, στη μεταξύ έχω 5 μόνο. Δεν έχω... Έχει ένα μπαλόνι από πίσω σου. Έλα τώρα. Καλά, έχασα. Όχι ρε φίλε, έχασα. Είχα μόνο 8. Δεν είναι δίκαιο. Εγώ είχα 5 και μου έδωσε ένα διαμάντι. Εσύ είσαι άχαστος. Όχι πως τα νικούσαμε. Εντάξει ρε εσύ, εγώ είμαι στο καλό αυτή τη φορά, δεν είναι τώρα. Πού να πάει. Τα πήραν όλα. Εντάξει, καλά είναι αυτό. Πού τα πήραν τώρα. Ωραία μάνα μου. Ω, Ματ Μέντερ. Τι κάνει το μηχανάκι. Εδώ φίλε μου, δεν έχεις ακούσει τη χρειά της φωνής μου. Πόνο λένε μαγκένι. Πω, η πολλή μαλακία με πειράζει. Τι είσαι. Innocent. Κάτσε, εγώ δεν έχω πάει. Είμαι και εγώ innocent. Ο Τζος είναι. Ο Τζος είναι. Οκ. Οκ, λοιπόν, ας δούμε. Oh shit, I died. Εσύ ποτέ. Ο Τζος, κάτω. Να πω κάτω να πάμε. Ω, πάρε κάτω, όχι. Πήγα να πάρω το όπλο εσύ και με πέτυχε. Πονιάωμα. Ποια είναι η Super Epoxy Kitty. Κάνω σπέκτη να δω που είναι οι υπόλοιποι, περίμενε. Λοιπόν, είναι ο Σιτζος κάτω, είναι και το όπλο μαζί. Και το είναι ομάδα ο Σιτζος με τη Foxy Kitty, οπότε δεν μπορείτε να κάνετε κάτι. Πήρετε το. Θα προσπαθήσω να επιβιώσω. Ρε Μάκη, τι είναι αυτό το boombox? Το ραδιόφωνο. Αυτό είναι το 2 που διαλέξατε. Το νούμερο 2. Από πού έρχεται, Ναι, για πάρε εσύ, έστω και από αυτά τα ράδιο που κάνει 600 Robux φίλε μου και εσύ δεν έχεις ούτε 5. Από πού έρχεται. Κάμε μας, Πόσο χρόνο έχω ακόμη. 150. Όχι ρε πούστη μου. Πείτε μου που είναι. Ω, πρόσχε ρε. Πας στο πόδι μου. Πρόσεχε. Αυτή εδώ πέρα είναι μια ομάδα με τον μην ανησυχείς. Θα σε παγιδεύσουν. Πρόσεχε από την γωνία. Σε κυνηγάει, σε είδε. Της δίνει σινιάλο, σου έρχεται από την άλλη, πήγαινε πάνω. Μόνο αν ξεμείνει από χρόνο που είναι κάπως impossible, επειδή... Γιατί είναι 119, οπότε πρέπει να το ξεφύγεις. Τρέχα συνέχεια όσο μπορείς. Αν είσαι πάρα πολύ τυχερός μόνο. Αν το κάνεις αυτό, φύγε από τη βιβλιοθήκη. Μπορείς να ανέβεις πάνω στη βιβλιοθήκη. Λοιπόν, θα σου πω, μείνε στη βιβλιοθήκη, θα σου πω εγώ πότε έρχεται. Βασικά μην φύγεις ακόμα, όχι. Ναι. Έλα, πάμε. Και από ποια μεριά θα φύγει. Έρχεται. Φύγε. The Jukes. Jukes. Popping pills, Jukes. Δώσ' του. Φύγε. Μη. Τρέχα. Σε έπιασε. Πήρα και λίγο. Μη. Όχι. Έλα τώρα για λίγο. Στο 95. Εσύ έκανε και καρφωτή εντωμεταξύ. Πω. Άντε, Εντάξει, πέντε κάτι. Ο καθένας από το Αυτό ρε. Λέει. Πανάκι. Κάποιος έχει την ίδια μπλούζα. Με το Λευτέρι. Γεια σου. Να. Θα Τι φωνάξω μπλούζα το είναι αυτή, σημειώνω. λατε. Θα φωνάξω το σημειώνω. Λευτέρη, ο αδερφός σου. Χωρόλ. Ομάδα.
Ομάδα. Δεν ξεχνάτε, παιδιά, κάνουμε recording. Οκ, ομάδα. Ό,τι πείτε, ό,τι θέλετε. Εδώ, να είμαστε ενωμένοι, Εντάξει, Πού φίλε είσαστε, ρε? μου. Ω, βρήκα το λευτέρ. Γεια! Δεν σας σκοτώνω, μην φοβάσαι. Λευτέρη, σε κάλυβε από εκεί πέρα. Εντάξει, Ρε, γιατί σε λαγκάρω λίγο. Σκοτώνω μαχαίρι, ρε. Δεν θυμάμαι. Ο άνθρωπος, Αχ, το στέλνει. μαχαίρι. Όποιοι μας βλέπουν τώρα θα ρωτάνε τι είναι βίντεο ο Λευτέρης. Καλά, αυτό είναι μυστό. Από πίσω σας λύθει. Τέλος. πρόσεχε, σκότωσε την. Μπράβο, ωραίος. Ωρε φίλε. Άντε. Δικαιωμένοι μόνο σε κάποιοι άλλοι. Θα φτιάξει ένα σταυρό εγώ το πετάξει πάνω. Έχει μείνει μόνο και ένα. εμείς είμαστε στο Είναι στην μέρος. είσοδο, είναι στη μεγάλη την είσοδο. Έχετε σε εσάς. Κι αυτόν ρε! Είστε ηλίθια. Πάρ' το, Έχεις ξανά. ήδη. Άντε για! Τρίτη φορά στη σειρά. Βλάκα δεύτερη είναι. Τρίτη φορά. Όχι. Μια στο προηγούμενο όταν πριν αρχίσει το recording, μια ακόμα και μια τώρα. Recording. Το παιδί είναι θεός, είναι να πούμε. Εντάξει, Ναι, με ναι, τρίτη ναι, φορά, ναι. άντε γεια, στο τριφορό. Ναι, Τι ράγκησε όμως Οδυσσέα, τι είναι λεβείς. θεός ήλιος 70 καλοκαιρινός. μόλις μόνο. Αλήθεια, έχουμε 79. Α, ωραία, 70 μόνο ράγκι, μαλάκα, έχω τελικήσει 3 φορές στο τριφορό, και είναι όλοι πίσω. Ποιος φτάνει τώρα μέχρι εκεί πάνω. Πώς γίνεται, Τώρα. πώς γίνεται να πάρεις μεγάλο rank. Δεν ξέρω. Ξερίφης. Πιθανόν ήταν και τους ήταν φίλοι του Λολερή και τους κάνουν τόσο. Είμαι Juggernaut. Είμαι Juggernaut. Α, ωραίο. Εγώ θα είμαι μέσα στον Τζίρκο, Μην πυροβολά το μάκι, μην πυροβολά το μάκι. Εγώ πάω. Α, ναι, ο Μάκης, Εγώ πάω στο μάτι. Έχουμε εδώ. Μάτι, εγώ πάω στο μάτι. Και είμαστε και πέτε εκεί τα μαχαιράκια ρε άφηστε. Ναι ρε βλάκα, γιατί να μην κάνω ακόμη recording. Άφηστε, ηλίθιες. Τόση ώρα δεν μιλάω, θα σας το έλεγα. Ηλίθια. Και πρώτον έχω και outro. Βλαμμένα ηλίθια. Πέτω τα μαχαίρια και δεν τους πετυχαίνω. Μαχαίρι είμαι. Ρε, Μαχαίρι λέω. Δεν με πετυχαίνει. Ένας μαύρος που είναι από πίσω. ένας βάβρος που είναι... Α, αυτός ο μαύρος λες. Όχι και πώς. Εδώ πέρα έχει γίνει... Να μην την κωδικάξει, εντάξει. Ωραία, εδώ πίσω είναι. Ρε, Ελευθερή, μην με πετυχαίνεις. Εδώ από πίσω σου. Μην με πετυχαίνεις. Από πίσω σου. Οκ. Δεν ψάξε. Είμαστε τι. Ψάχνω, ναι ρε. Ωραία, νομίζω τελειώσαμε. Περίμενε, ψάξε καλά-καλά. Ψάξε καλά-καλά. Κοιτάζω ρε. Γωνίες. Μας του λέω γιατί κάτω. Ο Μαρίνος που είναι. Εγώ είμαι πάνω στο μάτι. Στο μάτι. Σειρόρφημα. Είναι ένας πάνω εδώ πέρα. Μαρίνος είναι, Μαρίνος. Ναι, ρε, εγώ είμαι. Τι να σας πω. Λοιπόν, 3, 2, 1. Ένα, πάμε. Μάκης είναι εδώ. Πάμε. Πάρε μία. Ευχαριστώ Έλα ρε πολύ. μανιακ τώρα. Τι ρε άλλα ρε μάνιακ ρε φίλε. Εσύ μια χαρά καθόσασταν και ταξίνατε. Ηλίθια. Εγώ το μεταξύ θα νικήσω το μάγια. Γιατί τον πετυχαίνω. Ναι, εγώ τον πετύχαινα όμως. Στον κόρακα πετυχάμω. Τον πέτυχα, νίκησα. Τον πέτυχα, νίκησα. Ωραίος GG. Τι GG μωρή. Καθορίστηκα πάνω μου, επιστρέφω. Δες και GG. Άχρηστο τελείως. Δεν είμαι άχρηστος. Πρέπει να παίξω πολύ καιρό Mad Game. Όχι για τον άλλον τους λέω, για τους άλλους λέω. Έλα! Περιμένω
κάνετε λίγο AFK. Όχι, καινούρια πίστα. Δεν είναι η κυρία πίστα. Εγώ τώρα τη βλέπω. Είναι. Είμαι Σαρίφ, είμαι Σαρίφ. Είναι και τον Μπέοντα. Είναι ο τέτοιος που θα σκοτώσω σήμερα. Ποιος είναι ο δολοφόνος, θα μου το πείτε εσείς. Παιδιά, είμαι murderer. Είσαι, τι είσαι? Murderer. Oh, I am running, bye bye. Σκότωνε, όχι, σκότωνε κανονικά. Λευτέρη. Λευτέρη είμαστε team, δεν σκοτώνομαστε πλάκα. Όπλο. Με σκότωσε. Εγώ. Ο Λευτέρης ήταν αυτός. Yes. Εδώ πάνω είναι σένα. Εδώ πάνω είναι σένα. Ωραίος. Τι να κάνουμε. Πού είσαι Οδυσσέα? Εγώ είμαι πάνω στο δωμάτιο. Ποιος είναι ο Μέρντερ? Ο Μαρίνος. Σκότωσε αυτό το βλάκα να ακολουθάει. Είστε ρε, κάτσε, έρχομαι. Ρε, αυτό το βλάκα να ακολουθάει. Ακολουθώ του ήχου του Sonic. Σταμάτα να μου πει. Βγήκα εκτός map. Γι' αυτό, κοίτα ρε. Βγήκα εκτός map. Άντε. Ποιος άλλος έμεινε? Ξέρω. Εδώ πάνω, Πίσω και τον Γκάν. μέσα. Τον Γκάν ποιος το έχει? Τον Γκάν ποιος το έχει? Παιδιά, ακούστε με λίγο. Βγήκα εκτός map. Τελειώνεται, βαριέμαι μισό. Είναι δύο πάνω, είναι δύο πάνω. Έλα, πήγαινε πάνω ρε Μαρία να τον πιάσεις. Τι τον κυνηγάς με το μαχαίρι, που θα τον πιάσεις έτσι. Είναι δύο επάνω. Επάνω λέμε. Γιατί κόλλησα. Κοιτάξτε λίγο. Γίνα Μάκη, γίνα. Γιούχου. Ένας ρε Μάρι. Ρε το σάμπαλος. Βγήκα εκτός map, ζήλια, ψώρα. Άντε, τον έχεις, άντε. Ποιος άλλος έμεινε? Είναι κάτι πάνω, κάποιοι είναι πάνω. Πώς ανέβηκες? Τι, εγώ. Ανέβηκε, μάχη από εδώ. Ναι, εσύ πώς? Εγώ. Είχα πάει μέσα στο μπάνιο στην μπανιέρα και μπήκε ένας άλλος και με έσποξε και βγήκα εκτός. What the fuck? Αλήθεια, αυτό έγινε. Ποιος άλλος έμεινε? Μόνο που δεν μπορείς να νικήσεις Μαρίνα όπως και να έχει. Οδυσσέα, οδήγησέ με. Δεν μπορείς να νικήσεις Μαρίνα γιατί ο Γκρίκμαν έχει δει απ' έξω. Οδυσσέα, οδήγησέ με. Οδήγησέ με γρήγορα. Greek Maniac, μπορείς να κάνεις reset? Σιγά μην κάνω reset. Έλα. Μα. Wait, είμαι τρία. 1, 2, 3. Εγώ ρε, εσύ δεν θα μπορείς. Αλλά 3, 2, 1, πάμε Μάκη, Μίσο, Παπά. Μισό παπά, τι μισό παπά. Ο Οδυσσέα πήγαινε να δεις που είναι. Οδυσσέα, ξέρεις που είναι το μισό παπά? Όχι, δεν ξέρω. Κάποιον ακούω. Αυτόν. Πάρε σαν Surprise, motherfucker. Ρε, Φράκη, ήταν αορατός. Όχι, είναι από πίσω. Έτσι. Τον είδα, τον πυροβόλησε, τρόμαξε, κουνήθηκε το μοντίκι μου και πυροβόλησε αλλού. Μάχη, πόσο λάκερ παίζει να είσαι? Με τρώει το χέρι μου. Καθόλου. Surf Madness. Όλοι στην εκκλησία, όλοι στην εκκλησία. Όλοι στην εκκλησία. Ναι, στην εκκλησία ρε. Σιγά μην πάω στην εκκλησία. Στην εκκλησία με σπόνα ρε. Εμένα έπαιξε την εκκλησία. Εδώ. Γεια σου.
I'm dead. Αλληλούια. Άρη, ναι, μέσα, μπες μέσα. Μπείτε όλοι μέσα, μπείτε, έλα. Όλοι μέσα. Σκότω που είχαν περάσει. Κι άλλος. Σε συμμαζεύω, αλλά δεν μπορώ να βρω μπροστά μου. Λοιπόν, εγώ θα προσέχω εδώ πέρα. Σε αυτή Οκ, την πόρτα. ο άλλος από την άλλη πόρτα. Εγώ κάθομαι εδώ, εντάξει. Εγώ θα κάτσω στη μέση. Γιατί δεν έχω σταθμό. Δεν ξέρω την πλάκα μου. Οι άλλοι πως έχετε πει. Κάνε. Μοτό. Μαρίνα, έρχεται. Βγαίνω σιγά να σε κάνω την πολύ. Ξέρω που είναι. Πέθανα. Ναι, είναι εδώ πέρα στην πόρτα. Έτσι, για να Μείνατε μπορώ. εσείς οι τρεις. Οκ, ξέρω. Α, ναι, εμείς τρεις, ωραία, γεια. Ναι. Λοιπόν, μας πληχθείτε όλοι Ναι, κάτι. και αρχίζουμε. Ναι. Λοιπόν, 3, 2, 1. The team deathmatch is Team starting. Sorry. Έχετε 20 δευτερόλεπτα, έχετε 20 δευτερόλεπτα. What the fuck, ναι. Ναι. Εντάξει, Ναι, δεν προλαβαίνει ναι, ναι. κανείς. Είμαι άφησος για το πιστολάκι, έχουμε στις χώρες. Εγώ το μεταξύ κρύβομαι, δεν έχει δει κανείς. Πάει ο Νίκος. Yeah, oh yeah, oh yeah. Μάκη τελείωσε, έλα, τέλος. Κοιτάς. Γιατί πάντα χάνω. Τον Νίκο. Μα πάντα να μην την τύχη μου χάνω. Είμαι από τους τρεις τελευταίους και είμαι ο μαλάκας που θα χάσει. Πώς γίνεται Γιατί αυτό? όλο χάνω. Να σου πω γιατί χάνεις, γιατί είναι το δικό σου βίντεο. Πολύ αστείο. Τέλος. Γιατί είσαι στα δικά μας βίντεο δεν μπορείς να μας κάνεις ξεφτύλα. Εμείς σε κάνουμε. Χα. Oh, well. Εγώ γέμισα αυτό το Times master. Κάτσε. Έχετε και δικά σας βίντεο. Πάμε. Δεν έχετε δικά σας βίντεο, γι' αυτό μην μιλάτε. Οκ, ό,τι πες. Γιατί πω εγώ ρε. Δεν με νοιάζει, του λέω. Γεια σου, Λευτέρη. Πού είναι. Αναγκαίες να σκοτώσω τελικά εδώ πέρα. Πάρε να είστε πρώτα στο πάρε. Ναι, κάνει. Έξε κάτω. Αφού είπα να έρθεις κι εγώ. Έμεινε μία. Σηκώτες. Εμείς οι μπέντες Τώρα είναι. είμαστε όλοι εμείς. What the fuck, πότε κιόλας. 3, 2, 1. Καθίστε να πέφαμε εγώ τώρα. Όχι εμείς όλοι, λοιπόν. Πάμε, Μάκη, εμείς έρχομαι στα κάτω, έλα είσαι. Τι να. Μάκη, εμείς είμαστε στα κάτω να φτάμε τους άλλους. Ναι, μόλις κάνει Έλα. Εμείς οι δύο και να φτάμε τους άλλους. Πάει ο Λευτέρης. Σε λίγο. Σε λίγο, δεν έχει φύγει ακόμα, θα πάει σε λίγο. What the fuck. Θα πάει από εκεί που πρόσεξε, Μάκη, μου πας στους γόνους. Δεν πάει εσείς οι δύο φίλοι. Είστε για εγώ την τύχη σας. Έλα, ο άλλος. Όχι ρε! Την τύχη σας, πέσαμε. Ότι ακόμα δεν βγήκε ο άλλος και σε βαράει, τι σου κάνει. Κάνει καλά, μες στο επόμενο γύρο θα δούμε. Όχι, πήγε ο Γιάννης Τι πήγε. να σας πω. Ναι, βγάλε τον όλο υποφίλιο. Άντε γεια. Α, Μάκη. Ωχ, νίκησε αυτός. Αυτός εδώ. Άντε γεια. Τελείωσε το βίντεο. Άντε γεια.